Κλείσιμο. Ωραία, πάμε. Πάμε λίγο κομμαρά. Πάμε λίγο κομμαρά. Έλα, μην τα πάρω τώρα. Λοιπόν, Αντρέα, πήγαινε εκεί που είσαι. Λοιπόν, πάμε. Ευθεία. Ωραία, λίγο το βήμα μας. Εντάξει, δεν κάνουμε μαγαρία. Ακούτε τώρα. Ακούτε τώρα τι θα πω. Ακούτε τώρα. Ένα χορό. Μπροστά κατευθείαν, στη φιγούρα. Μιχάλη, συγκεντρώσει λίγο. Πίσω και κλείσιμο, εντάξει. Πίσω, ένα χορό και κλείσιμο, εντάξει. Κύριε, ο Μανώλης έκανε το βήμα, έκανε 4 φορές το. Ωραία, εντάξει. Νίκο, τα βλέπω. Ωραία. Κύριε, με τραβάει ο Μιχάλη. Τραβώ κι εγώ, αλλά όλοι τραβούν το προσθέτει του το. Λοιπόν, λίγο μπροστά, εδώ δεν πας. Δεν πας μπροστά εδώ. Κουράζετε τις πίσω. Πρέπει να το πάρετε χαμπάρι πρώτη. Εντάξει. 1, 2, 3, πάμε. Αγκούρ μπροστά. Ωραία. Ωραία. Εντάξει τώρα τι θες. Εκεί. Στη μέση, Μιχάλη. Μιχάλη, και